Πάμε, κυρίες και κύριοι, να δούμε την τρέχουσα πολιτική επικαιρότητα μέσα από έναν εκπρόσωπο του Κοινοβουλίου. Συνομιλούμε με τον βουλευτή της Χρυσής Αυγής, τον κύριο Γιάννη Λαγό. Ευθύς αμέσως τον καλησπερίζουμε. Καλησπέρα σας. Χρόνια πολλά. Χριστός Ανέστη. Καλώς ορίσατε στο Κεντρικό Δελτίο Ειδήσεων. Καλησπέρα, Χριστός Ανέστη. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη δυνατότητα που μου δίνετε να μπορέσω να μιλήσω και να πούμε τις απόψεις Χρυσής Αυγής. Να σημειώσω βέβαια ότι είστε βουλευτής Β' Πειραιώς και πάμε τώρα, κύριε Λαγέ, και με την δική σας συμβολή να έχουμε το πρώτο πολιτικό σχόλιο, το οποίο σχετίζεται με την χθεσινή ψήφιση του πακέτου με τις ασφαλιστικές και τις φορολογικές ρυθμίσεις. Ναι. Ποια ήταν έτσι η δική σας αίσθηση, τα πιο σημαντικά σημεία τα οποία κατά την άποψή σας αξίζει να σχολιάσουν? Ακούστε κάτι. Καταρχήν, η ψήφιση των χθεσινών μέτρων δεν ήταν τίποτε άλλο παρά επιβεβαίωση αυτών που έχουν συμφωνηθεί από τις 14 Αυγούστου του 2015. Ήταν η ψήφιση του νέου μνημονίου, στο οποίο είχαν συμφωνήσει όλες οι δυνάμεις του Κοινοβουλίου. Και η Νέα Δημοκρατία και το ΠΑΣΟΚ και το Ποτάμι και φυσικά ΣΥΡΙΖΑ και ΑΝΕΛ. Και μάλιστα δεν πρέπει να ξεχνάμε όταν η Νέα Δημοκρατία, αυτή που φώναζε στο ΣΥΡΙΖΑ κυριολεκτικά και έλεγε φέρτε μας μια συμφωνία, οποιαδήποτε να είναι, να την υπογράψουμε για να προχωρήσουμε. Λοιπόν, αυτά ήταν συμφωνημένα. Ήταν θέμα χρόνου πότε θα γίνει να γίνει η επίσημη επικύρωσή τους. Αυτό ακριβώς έγινε χθες. Δυστυχώς τα πράγματα στην πατρίδα μας δεν πάνε καθόλου καλά και βλέπετε ότι όποια κυβέρνηση και να έρθει, γιατί η κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ ήρθε με το σκεπτικό ότι θα σκίσει με τα μνημόνια, με ένα άρθρο θα τα καταργήσει και θα προστάτευε τον Έλληνα πολίτη. Βλέπετε ότι κάτι τέτοιο δεν συνέβη και είμαστε σε μια τραγική κατάσταση, γιατί η δίθεν εναλλακτική λύση που υπάρχει αυτή τη στιγμή είναι να έρθει πάλι η Νέα Δημοκρατία. Η Νέα Δημοκρατία που επί 40 χρόνια μαζί με τον ΠΑΣΟΚ κυβέρνησαν την Ελλάδα και μας έφεραν σε αυτό το σημείο. Να σας ρωτήσω κάτι σχετικά με τα σενάρια τα οποία κυκλοφορούν και τη σκοπιμότητά τους. Αφενός μένει ότι θα έχουμε εκλογές. Ήταν ένα ζήτημα το οποίο κυριαρχούσε στην επικαιρότητα κοντά στην Μεγάλη Εβδομάδα. Αφετέρου δε ότι ενδέχεται ίσως να έχουμε και μία ακόμη επιλογή της μιας κυβέρνησης εθνικής ενδεχομένως αποδοχής. Είναι ή δεν είναι τελικά όλα αυτά σενάρια σκοπιμοτήτων και τι εξυπηρετούν? Σενάρια σκοπιμοτήτων είναι, θέλουν να φέρουν τον ελληνικό λαό πρωτοτελεσμένο, να το κάνουν να μην αντιδράει και να σας πω κάτι. Δυστυχώς το έχουν καταφέρει μέχρι τώρα σε πολύ μεγάλο βαθμό. Έχουν κάνει τον Έλληνα πολίτη να σκύψει το κεφάλι και να αποδέχεται την μοίρα του. Όσο αφορά αυτό που λέμε με τις εκλογές, εμείς σαν Χρυσή Αυγή το λέγαμε και πριν από 1,5-2 μήνες που είχαν αρχίσει κάτι σενάρια και φουτώνανε, ότι δεν βλέπαμε εκλογές, γιατί οι αριστεροί μαζί με τους ΑΝΕΛ που κυβερνούν, αλλά οι αριστεροί είναι τόσο πεινασμένοι για εξουσία που δεν πρόκειται ούτε ένας από αυτούς να ψήφιζε εναντίον σε αυτά τα αντιλαϊκά μέτρα. Ήταν δεδομένο και αποδείχθηκε περίτρανα εχθές. Αυτοί οι 153, να ξέρετε, είναι μπετόν αρμέ και δεν τους ενδιαφέρει τίποτα για το καλό της πατρίδας. Φτάνει να εξασφαλίσουν όσο δυνατόν περισσότερο τις υπουργικές τους θέσεις. Τώρα, το αναγκαστούν κάποια στιγμή να έρθουν σε μια κυβέρνηση, σε μια συγκυβέρνηση μεγαλύτερη, μάλλον να το πούμε έτσι, αυτό είναι ένα άλλο θέμα το οποίο δεν αποκλείεται να συμβεί. Πάντως, σας επαναλαμβάνω και πάλι ότι θα μου επιτρέψετε την έκφραση, είναι λιγούρια της εξουσίας και δεν πρόκειται κανείς από αυτούς να κάνει πίσω. Μάλιστα. Τώρα, σχετικά με την Ευρωπαϊκή Ένωση, σχετικά με το Eurogroup, πώς βλέπετε, ποια είναι η πολιτική άποψη της Χρυσής Αυγής σχετικά με την επικείμενη συμφωνία? Τι λέτε λοιπόν? Η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει αποδείξει ότι δεν τρέφει κανένα σεβασμό για την πατρίδα μας. Δυστυχώς μας έχουν εκμεταλλευτεί και μας φέρονται με τον χειρότερο τρόπο. Από εκεί πέρα θα έπρεπε να υπάρχει μια κυβέρνηση εθνική, μια κυβέρνηση υπερήφανη, η οποία θα μπορούσε να αντισταθεί σε όλα αυτά, να διεκδικήσει και να απαιτήσει τα δικαιώματα του ελληνικού λαού. Γιατί πολύ απλά οι Έλληνες δεν παρακαλάνε για τίποτα. Απλά απαιτούμε να δούμε τι έχει γίνει. Δεν είναι δυνατόν οι Έλληνες να χρωστάνε η Ελλάδα αυτά τα δισεκατομμύρια ευρώ και να μην γίνεται λογιστικός έλεγχος του χρέους. Δεν είναι δυνατόν να μην υπάρχει κούρεμα σε αυτό το απεχθέστατο οικονομικό χρέος που έχει η πατρίδα μας. Αυτά τα πράγματα είναι αδιανόητα. Έπρεπε να έχουν συμβεί. Όταν ο ΣΥΡΙΖΑ ήταν στην αντιπολίτευση, έλεγε ότι θα τα κάνει. Και είχε δίκιο σε αυτά που έλεγε ότι έπρεπε να τα κάνει. Δυστυχώς, ανεβαίνοντας πάνω, ξέχασε αυτά που έλεγε
και είπανε να γατζωθούν στις καρέκλες της εξουσίας. Εάν δεν υπάρχει κούρεμα του χρέους, εάν δεν διαγραφεί το μεγαλύτερο ποσοστό από αυτό το χρέος, η Ελλάδα δεν πρόκειται να ξεχρεώσει. Διαρκώς, συγγνώμη, επιτρέψτε μου μια φράση μόνο. Διαρκώς θα παρακαλάμε για να πάρουμε την επόμενη δόση και θα μπαίνουμε συνεχώς βαθύτερα μέσα σε αυτό το τούνελ. Με προληπτικά μέτρα, τελικά. Με προληπτικά μέτρα. Τα οποία τελικά θα μας ζητούν ενδεχομένως να καταθέσουμε λόγω αφαιρεγγιότητας. Βεβαίως. Το βλέπετε ότι γίνεται ό,τι θέλουν αυτή τη στιγμή. Κάθε μέρα, ο κάθε χρόνος είναι και χειρότερος. Και να σου πω κάτι άλλο. Γιατί ο Έλληνας πολίτης αυτή τη στιγμή να έχει εμπιστοσύνη ή γιατί να δείξει καλή διάθεση, να πληρώσει τους φόρους του, να βάλει πλάτη σε αυτές τις κυβερνήσεις που λέμε, όταν βλέπει ότι εδώ και 6 χρόνια, κάνοντας αιματηρές θυσίες, το έλλειμμα της πατρίδας μας όχι απλά δεν μειώνεται, αλλά συνεχώς αυξάνεται. Λοιπόν, ο Έλληνας, ο φορολογούμενος πολίτης, πετάει τα λεφτά του, τις θυσίες του, ματώνει σε ένα πάτο, σε ένα βαρέλι χωρίς πάτο. Δυστυχώς. Δεν γίνεται έτσι η δουλειά όμως. Πρέπει να υπάρξει, σας λέω και πάλι, μια εθνική κυβέρνηση η οποία θα μπει πάνω, θα διεκδικήσει, θα απαιτήσει και θα κερδίσει. Τι εννοείται με τον όρο, κύριε Βουλευτά, εθνική κυβέρνηση? Μια εθνική κυβέρνηση η οποία θα υπολείπτεται και θα σέβεται τον Έλληνα πολίτη. Γιατί η κυβέρνηση αυτή που υπάρχει. Τα χαρακτηριστικά μου τα περιγράφετε, αλλά και με ποια σύνθεση επίσης θα ήθελα να σας ρωτήσω. Με ποια σύνθεση αυτή τη στιγμή από αυτά που υπάρχει μέσα στην Ελληνική Βουλή δεν υπάρχει καμία άλλη πλην της Χρυσής Αυγής. Αυτή είναι η αλήθεια. Γιατί σας λέω και πάλι, είναι όλοι πλέον δοκιμασμένες λύσεις. Οι υπόλοιποι Νέα Δημοκρατία, Πασόκ συγκυβέρνησαν 40 χρόνια, ΣΥΡΙΖΑ, ΑΝΕΛ συγκυβερνούν τους τελευταίους 16 μήνες και βλέπουμε λοιπόν ποιο είναι το πρόβλημα. Δεν υπάρχει λύση. Αν ο Έλληνας πολίτης βρει κάποια άλλη λύση, να μας το πει και εμάς. Εμείς δεν βλέπουμε κάποια άλλη λύση. Τώρα, πάμε να δούμε λιγάκι θέματα τα οποία σχετίζονται με την παρουσία, την έξοδο της χώρας μας από το ευρώ. Πιστεύετε ότι αυτό το σενάριο είναι υπαρκτό? Τι λέει η Χρυσή Αυγή? Κοιτάξτε κάτι, είπε και ο αρχηγός μας και το έχουμε πει πολλές φορές. Αν η διαδικασία και το δίλημμα είναι μεταξύ ευρώ και Ελλάδα, εμείς ψηφίζουμε Ελλάδα. Το σενάριο της εξόδου από το ευρώ δεν είναι τόσο εύκολη. Εμείς, σαν Χρυσή Αυγή, θα θέλαμε να υπάρχει ένα εθνικό νόμισμα, θα θέλαμε να υπάρχει δραχμή. Όμως, αυτή τη στιγμή δεν είναι ούτε εύκολο και δεν πρέπει να το χαρίσουμε κιόλας στους Ευρωπαίους. Η Ελλάδα έχει πληρώσει πάρα πολύ ακριβά για να είναι στο ευρώ. Η Ελλάδα έχει κάνει πολλές υποχωρήσεις και έχει χαρίσει πάρα πολλά πράγματα στους Ευρωπαίους. Δεν μας έχουν χαρίσει αυτά τα κονδύλια και αυτά τα χρήματα. Κάναμε υποχωρήσεις. Σταματήσαμε σιγά σιγά τον αγροτικό μας τομέα, σταματήσαμε τον πρωτογενή μας τομέα σε όλα τα επίπεδα, προκειμένου να κάνουμε το χατήρι στους Ευρωπαίους. Λοιπόν, αυτά τα πράγματα δεν πρέπει να τους τα χαρίσουμε. Μας τα οφείλουν. Άσχετα που κάποιοι μεγαλοσχήμονες, κάποιοι μεγαλοκαναλάρχες, μεγαλοεργολάβοι, με κάποιους μεγαλοπολιτικούς αυτά τα χρήματα τα έκλεψαν από τον ελληνικό λαό. Αλλάζει όμως το τοπίο ή αλλάζουν απλά οι συσχετισμοί στα θέματα των ΜΜΕ? Δεν αλλάζει τίποτα μέχρι τώρα. Εγώ δεν έχω δει να αλλάζει κάτι. Όταν αλλάξει, εδώ θα είμαστε να το πούμε. Μάλιστα. Και ήθελα να σας πω, επειδή μόνο η Χρυσή Αυγή το είπε αυτό, ότι το 2015 που ήταν η κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ-ΑΝΕΛ, τα λεφτά που δόθηκαν από τις μεγάλες συστημικές τράπεζες στα μεγάλα κανάλια και στους μεγαλοταβατζίδες αυτούς ανέρχονται γύρω στα 30 εκατομμύρια ευρώ. Είναι χρήματα που έχουν δοθεί στους μεγαλοκαναλάρχες σαν διαφήμιση από τις τράπεζες και μετά ζητάνε από τον ελληνικό λαό την ανακεφαλοποίηση των τραπεζών. Να πάρουμε δάνειο λοιπόν οι απλοί Έλληνες πολίτες για να τα δώσουμε στις τράπεζες, για να τα δώσουν στους μεγαλοκαναλάρχες. Αυτό είναι το τρίπτυχο της ανομίας που υπάρχει στην Ελλάδα. Μεγαλοκαναλάρχες, μεγαλοπολιτικοί και οι τράπεζες. Θα ήθελα να σας θέσω επίσης και ένα ερώτημα το οποίο σχετίζεται με τις απόψεις σας ή τις πολιτικές σας απόψεις αλλά και τις προτάσεις σχετικά με το χειρισμό του προσφυγικού ή μεταναστευτικού ζητήματος. Εμάς θα επιτρέψετε να σας λέμε την άποψή μας, η οποία είναι λάθρο μεταναστευτικό, γιατί όποιος μπαίνει παράνομα στα σύνορα της χώρας μας και τα περνάει, είναι λάθρο μετανάστης. Ποια είναι εκείνα τα στοιχεία τελικά που σας οδηγούν προς αυτή την κατεύθυνση? Στο ότι είναι λάθρο μετανάστης. Κανείς δεν τους κάλεσε να μπουν στην πατρίδα μας, έρχονται παράνομα, ύπουλα, βράδυ, πιανάνε τα σύνορά μας και μπαίνουν μέσα και κάνουν ό,τι θέλουν. Λοιπόν, εισέρχονται λαθρέα. Από τη στιγμή που κάποιος εισέρχεται λαθρέα, είναι λαθρομετανάστης. Δεν πάει να πει ότι δεν έχει δικαιώματα σαν άνθρωπος ή οτιδήποτε αυτά που λένε κάποιοι. Κύριε Λαγέ, θα ήθελα επίσης να μου πείτε. Δεν με αφήσατε να ολοκληρώσω τίποτα πάνω σε αυτό, αλλά ναι, σας ακούω. Όχι, δεν με καταλάβατε. Πάνω στη συζήτησή μας είναι αυτό. Δηλαδή, σας διάκοψε γιατί πήγε σκέψη σε κάτι προσδιοριστικό, ίσως χρήσιμο για μένα στην κουβέντα μας αυτή. Έχετε τη δυνατότητα μέσα από 4-5 ερωτήσεις να τοποθετηθείτε όπως εσείς νομίζετε. Σας ακούω με προσοχή. Αλίμονο. Τόση ώρα κουβέντα κάνουμε. Βεβαίως. Αφού σας δίνουμε το λόγο, εννοείται ότι θα πείτε ότι. Το σέβομαι και σας ευχαριστώ για αυτό. Να μην είμαστε με ανθρώπους τουλάχιστον που δεν πρέπει. Θα ήθελα λοιπόν να σας ρωτήσω, πώς σας φαίνεται το γεγονός ότι οι άνθρωποι αυτοί, οι οποίοι χαρακτηρίζονται ως πρόσφυγες, έχουν κάνει διαδηλώσεις σε σιδηροδρομικές γραμμές, στην πλατεία Αριστοτέλους,
Τι θα λέγατε για όλα αυτά? Εγώ θα έκανα αυτή την ερώτηση. Ακριβώς αυτή την ερώτηση θα έκανα εγώ. Αυτοί οι άνθρωποι βλέπετε ότι έχουν μπει εδώ πέρα μέσα. Έχουν περισσότερα προνόμια από τους Έλληνες πολίτες αυτή τη στιγμή. Γιατί ο Έλληνας πολίτης δεν παίρνει ούτε δωρεάν τρόφιμα, ούτε δωρεάν μπορεί να πάει στο νοσοκομείο. Εν αντιθέσει, πληρώνει και μάλιστα με πολύ ακριβά για να βρει και την τροφή του και να μπορέσει να πάει σε ένα νοσοκομείο εάν του παρουσιαστεί οποιοδήποτε πρόβλημα. Και βλέπετε ότι αυτοί οι άνθρωποι δεν σέβονται τίποτα. Μπήκαν εδώ πέρα μέσα, κλείνουν δρόμους, απαιτούν τις ταυτότητες από Έλληνες οδηγούς για να τους επιτρέψουν να προχωρήσουν, να μην προχωρήσουν, καταστρέφουν την ελληνική περιουσία, γίνονται τρομερά πράγματα και ανομίες μέσα στα κέντρα κράτησής τους. Βλέπουμε να υπάρχουν βιασμοί ανηλίκων, βλέπουμε να βγάζουν πιστόλια, βλέπουμε να βγάζουν μαχαίρια να μαχαιρώνονται. Τι άλλο πρέπει να γίνει? Για τα τρόφιμα τι θα λέγατε? Τα τρόφιμα, αυτό που σας λέω. Είναι αδιανόητο. Είναι αδιανόητο σε μια Ελλάδα σήμερα που υπάρχει μεγάλος αριθμός Ελλήνων πολιτών, οι οποίοι περνάνε πολύ δύσκολα, οι οποίοι δεν βρίσκουν τρόφιμα, οι οποίοι ψάχνουν στα σκουπίδια κυριολεκτικά αυτή τη στιγμή, να βλέπουν χιλιάδες λαθρομεταναστών να συντίζονται δωρεάν. Είναι αδιανόητο αυτό το πράγμα. Δεν μπορεί να γίνει. Η Ελλάδα δυστυχώς δεν έχει τη δυνατότητα να φιλοξενήσει και άλλους ανθρώπους, έστω και αν είναι ταλέποροι, έστω και αν αυτοί οι άνθρωποι αντιμετωπίζουν δυσκολίες. Η Ελλάδα έχει τους δικούς της καταρχήν. Έχει τους Έλληνες πολίτες, τους οποίους πρέπει να τους σεβαστεί και να τους βοηθήσει. Μάλιστα. Εγώ μένω σε περιοχές όπως στο Πέραμα μένω εγώ. Το Κερατσίνι, Τραπετσόνα, οι περιοχές της Β' Πειραιά είναι σε πάρα πολύ δύσκολη κατάσταση. Και θα σας πω περιστατικά που έχουν γίνει έξω από το κέντρο που έχουν κάνει για τους λαθρομετανάστες στο Σκιστό, εκεί που σιτίζονται, έχουν πάει κατ' επανάληψη ελληνικές οικογένειες και ζητούν το μεσημέρι τροφή να τους δώσουν από το συσίτο των λαθρομεταναστών και δεν τους δίνεται. Γιατί οι εντολές που έχουν πάρει οι άνθρωποι που είναι μέσα είναι ότι πρέπει να σιτίζονται μόνο οι λαθρομετανάστες. Εάν αυτό στο κάτω-κάτω δεν είναι ρατσιστικό εις βάρος των Ελλήνων, τι άλλο είναι? Είναι αδιανόητο. Ο αριθμός των μεταναστών, η ροή των μεταναστών, η πολιτική η οποία εφαρμόζεται και στη χώρα μας, αλλά και στην Ευρωπαϊκή Ένωση, σε τι σκέψη σας βάζει τελικά ως Χρυσή Αυγή? Εγώ βλέπω, και σαν Χρυσή Αυγή το βλέπουμε φυσικά αυτό, ότι υπάρχει ένα σχέδιο προκειμένου να υπάρχει αποχριστιανοποίηση, να το πω έτσι, της πατρίδας μας, έτσι, και να αλλοιωθεί ο πληθυσμός που υπάρχει. Και αυτό δυστυχώς σε μεγάλο βαθμό έχει γίνει. Και μην ξεχνάμε ότι εδώ και πολλούς μήνες συζητάμε για τους 50, 53, 57 χιλιάδες λαθρομετανάστες που βρίσκονται στα σύνορά μας, οι οποίοι, σας επαναλαμβάνω, ότι είναι πολύ μεγαλύτερος ο αριθμός, δεν είναι τόσο, και κανείς δεν ελέγχει αυτή τη στιγμή το πώς είναι πραγματικά. Αυτά είναι ψέματα τα οποία μας λένε. Ξεχνώντας όμως πιο πριν ότι υπήρχε άλλο 1,5-2 εκατομμύρια που ήταν εδώ πέρα μέσα, για τους οποίους αυτούς δεν ασχολούμαστε πλέον καθόλου. Αυτούς δηλαδή ουσιαστικά, εντός εισαγωγικών θα σας το βάλω, τους νομιμοποιήσαμε με την απάθειά μας και με την σιωπή την οποία δείχνουμε. Και υπάρχει τεράστιο πρόβλημα στην πατρίδα μας, το οποίο γιγαντώνεται, και θυμηθείτε με, και θα βγούμε αληθινοί και σε αυτό, σε λίγες μέρες που οι συνθήκες οι καιρικές θα βελτιωθούν, η ροή των λαθρομεταναστών θα αυξηθεί πάλι σε πάρα πολύ μεγάλο βαθμό. Πού θα τους βάλουμε όλους αυτούς, τι θα γίνει? Και στο κάτω-κάτω δεν ασχολούμαστε με τον Έλληνα πολίτη, σας λέω και πάλι. Αυτοί οι άνθρωποι που εχθές ψηφίστηκαν αυτά τα ασφαλιστικά μέτρα, τα οποία θα τους αφαιμάξουν για άλλη μια φορά, δεν απαιτούν κάποιο επίδομα να τους δοθεί. Δεν είναι επέτες. Έχουν πληρώσει τόσα χρόνια οι Έλληνες συμπολίτες μας πολύ ακριβά από τη τσέπη τους και δεν μπορεί να έρθει το καθένας τώρα και να τους κόβει τις συντάξεις που τους έχουν παρακρατήσει τόσα χρόνια. Είναι αδιανόητα αυτά τα πράγματα. Και δεν μπορεί να βλέπουμε μεγαλοπολιτικούς και νυν υπουργούς οι οποίοι κατηγορούνται για οικονομικές ατασταλίες και για χρήματα που έχουν εξαφανιστεί από διάφορα ταμεία που κυβέρνησαν, και αυτά τα πράγματα να μην έρχονται στη δικαιοσύνη. Όταν έρχονται στη Βουλή, η Βουλή να αποφασίζει να μην γίνει άρση ασυλίας τους. Γιατί να μην γίνει άρση ασυλίας τους? Να γίνει και να πάνε στη δικαιοσύνη να αποδειχθεί αν έχουν κλέψει. Και εδώ σας λέω και πάλι, ερχόμαστε στο εξής οξύμορο. Έρχεται τώρα η Νέα Δημοκρατία και καλά να μας λύσει τα προβλήματα, όταν και ήταν αυτή που κυβέρνησε 40 χρόνια, αλλά η ίδια η Νέα Δημοκρατία χρωστάει γύρω στα 200 εκατομμύρια ευρώ στις τράπεζες. Μα μας κοροϊδεύουν. Το κρατάμε και αυτό. Κύριε Βουλευτά, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για απόψε. Μήπως θα θέλα να κάνω μία μικρή, θα με επιτρέψετε, για το χθεσινό επεισόδιο που συνέβη στη Βουλή. Ναι, πείτε μου. Το οποίο για μένα ήταν πολύ σοβαρό. Πείτε μου. Το οποίο δείχνει για άλλη μία φορά ότι όλα τα κόμματα του αντισυνταγματικού τόξου πολεμούν τη Χρυσή Αυγή με λύσα. Βγήκαν κάποιοι άνθρωποι εχθές και φώναζαν και έλεγαν υπουργοί μάλιστα ότι εμείς εμπλεκόμαστε στις υποθέσεις δολοφονίας, πράγμα ψευδέστατο. Και όταν ζητήσαμε από το Προεδρείο της Βουλής να ανακαλέσει αυτός ο άνθρωπος, το Προεδρείο της Βουλής θέλησε να μας βγάλει εκτός αιθούσης. Φυσικά η Χρυσή Αυγή δεν πρόκειται να βγει ποτέ εκτός αιθούσης Κοινοβουλίου λόγω υπουργών, Προεδρείου και οτιδήποτε. Η Χρυσή Αυγή μπορεί να βγει από το Ελληνικό Κοινοβούλιο μόνο από τον Έλληνα πολίτη. Όσο ο Έλληνας πολίτης μας ψηφίζει, ακόμα και μέσα από τις φυλακές, και μας στέλνει στο Ελληνικό Κοινοβούλιο για να υπερασπιστούμε τα αιτήματά του, εμείς θα είμαστε εκεί και θα κάνουμε αυτό που πρέπει. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.